Δεν είναι. Ναι, Ξανά, συνέχισε. Άνοιξε το χέρι του. Πες. Μέσα να το εννοείς. Ναι, μπράβο. Μην έριξε κοιλά. Πάρε πλάτη, βάλε τα κρούς μέσα. Seatbelt. Γίνεις τους πόντους, δυο νάσες και άρχισε να δουλεύεις πέτα. Ξέρεις τι να κάνεις. Χαλαρά, δούλευε, πήγαινε για πέτο, άρχισε, μην δείχνεις παθητικός. Ξέρεις τι θα κάνεις. Ναι, ακριβώς, πολύ ωραία. Μην σταυρώνεις πόδια. Ανέβα πάνω. Μπράβο, ωραία. Ρίξε κάτω. Πήρες πόντους, ανέβα πίσω. Ανέβα. Δεν πειράζει. Πάρε δυο ανάσες. Ωραία. Άστο να αγχώνεται. Πίσω για 8 πόντους κάτω. Κλείς την γκάρτ. Σουίτ. Τώρα. Κλείσε. Μπράβο. Ωραία. Πάρε δυο ανάσες. Πάμε λίγο πιο γρήγορα. Μην πάρεις. Μέσα σκεφτά τα πόδια. Πάρε δυο ανάσες πριν κάνεις οτιδήποτε. Πάμε. Άρχισε να το πειράζεις. Δώσ' του προβλήματα να σκέφτεται. Πάμε. Ξέρεις να κάνεις το σπίτι. Πίεσε κάτω τα πόδια σου. Πίεσε ένα χέρι σου το πόδι του κάτω. Ψηλά κεφάλι. Σήκω. Πέτα. Έχεις έλεγχο. Ναι, ωραία. Πάρε δυο ανάσες. Μπροστά. Άστον να αγχώνεται. Ωραία. Δώσ' του προβλήματα να σκέφτεται. Κάτα όρθιο. Την επόμενη φορά που θα ρίξει κιλά μπροστά και να το βάλει. Κοίτα με. Πολύ ωραία. Συνέχισε. Ξανά όμως κάτω. Το χέρι πάλι. Ωραία. Keep escape. Συνέχισε να το πιέσεις. Δεν μπορεί να Ναι, ρε Νίκο!